Κανονική ή ηλεκτρική οδοντόβουρτσα. Πάμε να δείξουμε σε αυτό το βιντεάκι ποια είναι καλύτερη. Δεν υπάρχει ιδανική επιλογή. Εξαρτάται από τις συνήθειες βουρτσίσματός σου. Και πάμε να σου εξηγήσω τι εννοώ. Η χειροκίνητη οδοντόβουρτσα είναι πιο οικονομική, είναι ιδανική για ταξίδια μιας και δεν χρειάζεται φόρτιση και είναι πιο απλή στη χρήση. Ωστόσο, χρειάζεται σωστή τεχνική και να αφιερώσει χρόνο για να βουρτσίζει σωστά τα δόντια σου. Στην ηλεκτρική οδοντόβουρτσα τώρα έχουμε πιο αποτελεσματικό καθαρισμό με λιγότερη προσπάθεια, γι' αυτό και είναι πολλές φορές καλύτερη επιλογή σε άτομα με κινητικά προβλήματα. Έχει λειτουργίες όπως χρονοδιακόπτη. Οπότε βλέπουμε αν εφαρμόζεται σωστή τεχνική ή όχι. Ωστόσο, η ηλεκτρική χρειάζεται φόρτιση και είναι και πιο ακριβή από τη χειροκίνητη. Αν λοιπόν σε ενδιαφέρει η απλότητα και η οικονομία, τότε ίσως η χειροκίνητη είναι η καλύτερη επιλογή για σένα. Ενώ αν θέλεις πιο προηγμένες δυνατότητες και πιο ευκολία στη χρήση, ίσως επιλέξουμε την ηλεκτρική. Αν θες την προσωπική μου άποψη λοιπόν, η καλύτερη οδοντόβουρτσα είναι αυτή που θα σου προτείνει ο οδοντίατρος με βάση τις δικές σου ανάγκες, εξατομικευμένα και με βάση αυτή που όντως θα χρησιμοποιείς καθημερινά, γιατί το σημαντικό είναι να βουρτσίζουμε κάθε μέρα τα δόντια μας και όχι απλά να έχουμε την ιδανική οδοντόβουρτσα χωρίς να τη χρησιμοποιούμε. Αν έχεις οποιαδήποτε άλλη απορία σχετικά με τις οδοντόβουρτσες, γράψε μου στα σχόλια από κάτω και με χαρά θα σου απαντήσω.